Γεια σας φίλοι μου, αυτό το βίντεο το φτιάχνω για μένα, αλλά επειδή μου το ζητήσετε πάρα πολύ από καφετέρειες που σας βλέπω έξω, από τους δρόμους, καράβια, γενικά όπου συναστρέφουμε με εσάς και θέλετε να ακούσετε επιτέλους κάτι για μένα. Όσο με ξέρετε φυσικά εμένα, που να με ξέρετε τόσο πολύ, χάρη σε μένα η γη, η οντότητα αυτή εξελίσσεται τόσο γρήγορα. Δεν φταίω εγώ. Είναι ο τρόπος που μιλάω, ο τρόπος που καταφέρνω να επικοινωνήσω με όλους εσάς τόσο χαρούμενα και τόσο πιστικά. Πιστεύω ότι όταν έχεις στον δρόμο τώρα σου χάρη, σε μια καφετέρια και με βλέπετε και μου λέτε «Hey Στράτος, είσαι γαμάτος ρε φίλε». Σας λέω παιδιά, δεν είμαι εγώ γαμάτος. Είμαι και εγώ γαμάτος βέβαια, αλλά δεν είναι αυτό το σωστό. Είστε όλοι γαμάτοι που καταφέρνετε να το πείτε αυτό το πράγμα και να μην τροπείτε μέσα σας να το καλύψετε έτσι. Και τους λέω, ρε παιδιά, γιατί φάση με τα χέρια λέτε. Και τα χέρια αυτά, τα χέρια είναι γαμάτα βέβαια, είναι καταστατικά, έχουν κάνει μανικούρες καλύτερους και έτσι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι τα μάτια που έχετε να το δείτε. Εντάξει, τα χέρια μου, τα χέρια σας και όλα. Μπορεί να μην τόσο, εντάξει, δικά σας μπορεί να μην τόσο χαρούμενα όσο τα δικά μου. Μπορεί να μην έχουν πούν τόσα πολλά όσο έχουν τα δικά μου χέρια. Για κάθε δάχτυλο έχει γράψει βιβλίο κάποιος. Για κάθε νύχη κάποιος έχει κάνει blog. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι να έχουμε όλοι τα μάτια να τα δούμε αυτά τα χέρια. Άλλες φορές και που είμαι σπίτι μου και κάνω surf σε διάφορα sites, ανακαλύπτω ότι κάθε μέρα δημιουργούνται τόσα πολλά sites μόνο για μένα. Μόνο για τα χέρια μου, μόνο για τα πόδια μου, μόνο για κάθε τι που υπάρχει πάνω μου. Ευχαριστώ πολύ τον κόσμο, αλλά θέλω να ξέρει γιατί το κάνει. Δεν το κάνει επειδή είμαι ο γαμάτος, επειδή θέλει να πιστέψει και αυτός κάποια στιγμή ίσως φτάσει σε μένα. Αυτό βέβαια ίσως είναι απίθανο, εντάξει δεν λέω, είναι δύσκολο, αλλά όλα πιθανά στον κόσμο. Γι' αυτό παιδιά έχετε πίστη. Πίστη θα χρειαστεί σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε. Αυτά είχα να πω. Γεια σας.